Πρέπει να γνωρίζετε ότι ο νόμος λέει ρητός, ότι εντός 48 ωρών κτλ. Ρητό, το γνωρίζω. Δεν έχετε να προσθέσετε τίποτε άλλο. Τι να προσθέσω μόνο. Λόγια. Χρήματα δεν έχω. Εν αυτή περιπτώσει χαίρετε. Αν μπορώ να χαρώ. Είναι τυπικό. Σας ευχαριστώ πολύ. Οπωσδήποτε λυπούμε πολύ. Από εδώ, από εδώ. Χαίρετε. Κύριος, εσένα λέω, δεν ακούσει, φοβάσαι. Φοβάμαι. Τέτοιο πράγμα δεν ένιωσα ποτέ. Τότε κόπιασε, κάτι έχω να σου πω. Πάει καλά. Κάτσε. Τόσες μέρες δεν σε φώναξα. Απ' την ημέρα που έμαθα δηλαδή, γιατί ήθελα να τακτοποιήσω κάτι άλλες δουλειές. Να ξαναγίνω τίμιος και να σ' ανεβάσω και σένα να σε κάνω τίμιο. Μια φορά που η τύχη τα έφερε να γίνεις δικός μας. Γιατί όπως να είναι θα γίνεις δικός μας. Μα τώρα που έχασα κάθε ελπίδα να ξαναγίνω όπως πριν και μένω τελειωτικά άτιμος κι εγώ σαν και σένα, σε ρωτάω τι αποφασίζεις. Δεν συνερίζομαι για τις εφέντες σου Ρωμένου. Έλα εδώ, πού πας. Όχι, άσε με, σου λέω άλλη ώρα. Όχι, τι θες επιτέλους. Το ξέρεις, μη χάνουμε τα λόγια μας. Εγώ αύριο φεύγω, αφανίζομαι από τον κόσμο. Μην ρωτάς που πάω. Το ξέρω, στη φυλακή θα πας. Και αν μπορούσα να σου δώσω χρήματα. Ευχαριστώ. Μην πειράζεσαι, άλλο γυρεύω από σένα. Λοιπόν, πριν πάω εκεί μπορώ να πάω κι αλλού. Κατάλαβε το, είμαι αποφασισμένος. Με άλλα λόγια, πριν λείψω θέλω να τακτοποιήσω το κορίτσι μου. Να λέμε. Πότε, πού θα με βρεις πια εμένα. Νιώσ' το καλά. Είμαι αποφασισμένος. Κοίταξε, αυτές οι δουλειές δεν γίνονται με το ζόρι. Στους τίμιους μας, τους άτιμους, με το ζόρι. Ωραία, αφού είμαι άτιμος, τι να με κάνεις. Ξέρεις πως σε χρειάστηκα, βρε. Είναι γιατί ήρθε έτσι το πράγμα. Ή θέλεις πως αυτοί πέτυχαν το κελεπούρι, αν δεν ήταν για να κρύψουν τις πομπές. Ωραία, εσύ τι άλλο θες να κάνεις. Ξαναπες το ρε άτιμε! Και ο Νέκος σταυρός σου ρε άτιμε! Αφήστε με! Αφήστε με είπα! Έλα καθίστε, καλά. Ωπω, ρε ζηλίκια στην αυλή μου. Εσείς οι γυναίκες θέτε, αυτός είναι καλός άνθρωπος. Μωρή, έχεις μουτρακέλες και μιλάς. Τι άλλο χειρότερο θέλετε να μας κάνετε. Το πονάξω να το μάθει όλος ο κόσμος πως φέρθηκε σε εμάς φτωχές. Θα σας κάνω ρεζίλη. Εσύ θα ρεζιλευτείς. Εγώ ρεζιλεύτηκα που ρεζιλεύτηκα. Μα η ατιμία δεν είναι μονάχα αυτού και δική σου. Πιστεύω να θέλει ο θείος σου, σαν νοικοκύρης άνθρωπος που είναι. Κι εγώ να θέλω να κλείσω το στόμα μου. Άμα ο άντρας μου φυλακιστεί όλα θα βγουν στη φόρα. Μας τι μας νοιάζει, εσύ να τα δεις. Βέβαια ξετσίποτη, γιατί μου τα μοιάζει πια. Μπορεί πάλι με μένα, τα έχεις. Υπάρχει καμιά χειρότερη από σένα και από την προχωμένη την κόρη σου. Ναι, είμαι τι θέλεις. Αμάρτησα κι εγώ, δεν τρέπομαι να σου το πω. Ναι, με τον αραβωνιαστικό σου, με αυτόν. Πες και εσύ με ποιον, πες το. Κατά από κάτω να σου πω εγώ με ποιον. Τι θέλεις επιτέλους από εμάς, τι ζητάς. Να μας αφήσεις ήσυχους, κατάλαβες αυτό δεν θέλω. θα σας αφήσουμε. Τι θα γίνουμε, μωροί, δυο γυναίκες μόνες μας θα προστάτετε. Στη γυναίκα σου θα πάω να κλαφτώ να με λυπηθεί. Θα της τα πω όλα. Σοπάτε πια. Μα γιατί γίνονται όλες αυτές οι φασαρίες, πέστε μου. Για 2 ψωροχιλιάδες δεν γίνονται, Σπουδαία βρωμοδουλειά. Τόσο λίγο κρατάει το γλέντι. Κρατάς επάνω σου γιατί δεν έχω. Σε παρακαλώ. Πάρτα. Πάρε, κύρα μου. Ορίστε. Δικά μου είναι. Γιατί εγώ ήμουνα το γλέντι. Θέλετε να μας αγοράσετε για να σοπάσουμε. Αφού το θέλετε. Μα όχι, δεν πουλιόμαστε. Για να λέτε έπειτα στον κόσμο πως μας γλιτώσατε εσείς. Όχι. Δώστε μας ακόμη μια να πάμε πιο βαθιά. Όχι να σας δώσουμε την αφορμή να λέτε πως μας ευεργετήσατε κιόλας εσείς. Όχι ποτέ. Μα καλά, τι θα κάνουμε τότε. Στάσου, μητέρα. Κύριε Γιαβρούση, εσείς είστε καλός άνθρωπος. Και η αλήθεια είναι πως μου φανήκατε πάντα ευγενείς. Πέστε μου, έχω δίκιο. Δίκιο έχεις, κορίτσι μου, αλλά πού να το βρεις έτσι έρημη που φανήκατε. Πάλι πιο καλός από όλους εσείς. Πέστε μου, έχετε την ίδια γνώμη για μένα. Ό,τι θέλεις, κορίτσι μου, είμαι στη διάθεσή σου. Έχετε έξω το αυτοκίνητο. Ναι, γιατί. Θα πήγαινες περίπατο μαζί του. Όχι, δεν θα πας. Γιατί θέλω να πάρει τίμια γυναίκα εκείνος που ματίμασε, που θέλησε να με πουλήσει. Να πάρω να φτιάξει το αλλιώς. Ναι, πες το, τι σταμάτησες. Ναι, είμαι. Μα εσύ πες το, φωνόξε το καθαρά της άνθρωπος. Φύγε από πάνω μου. Φύγε. Ελάτε, πάμε. Μητέρα, πατέρα, ξεχάστε με. Στο καλό, στο καλό.
που έχει χρήματα, να σου κουβαλάει το πουλί το γάλα, ποιος τη χάρη σου να λες. Κοιμήθηκα με δίστακα. Κοιμήσου εσύ, μη στεναχωριέσαι, τι σου δουλεύει, τι ανάγκη έχεις. Φαΐ, πιωτό, ξάπλα. Μας είπα να πέσει το κρεβάτι σου. Βέλη, πναρά, πέσε πίτα να ζευγάω. Τώρα πια θα τα έχουμε όλα έτοιμα. Δεν θα μπερδευόμαστε πια. Εσύ κορυφώνα από εκεί. Αχ, πέθανε.